Λοιπόν, από το γυναικείο ποδόσφαιρο, έτσι. Μάλιστα. Ακούσουμε πάλι την ερώτηση. Ποια είναι η γνώμη σου για το πρωτάθλημα φέτος? Α, ναι. Η γνώμη σας για την ΑΕΚ φέτος γενικότερα? Το πρωτάθλημα ήταν για πρώτη φορά. Ήταν, να το πω έτσι, δύσκολο. Τα κάνουμε για αυτά η ΑΕΚ. Έτσι, ναι, ναι. Να έχουμε λίγο suspense, να μην βαριόμαστε. Κάναμε μια προσπάθεια πριν 3 χρόνια που ιδρύθηκε το τμήμα. Φτάσαμε φέτος στην πρώτη εθνική. Πρώτη εθνική, ε! Ναι, ναι. Πω. Ποδοσφαίρου γυναικών, έτσι το λένε. Αυτό λέγεται. Κάπως μου είχαν πει, δεν το θυμάμαι. Τέλος πάντων, για πείτε, συγγνώμη, Ζητιακό. Εντάξει, κάναμε κάποιες κινήσεις. Πιστεύω ότι πάμε πολύ καλά. Αλλά έχει μέλλον η ομάδα. Έχει μέλλον, ε! Ναι, ναι. Νομίζω είναι πολύ βασικό. Δεν μπορείς να χτυπήσεις πρωτάθλημα από την πρώτη χρονιά. Καμία ομάδα. Ναι. Καμία, ειδικά σε μαζικό αθλητισμό. Πρέπει να φτιάξεις πάρα πολλά πράγματα γενικά. Ελάτε λίγο πιο κοντά να ακούγεστε μόνο. Ναι. Να φτιάξουμε. Λοιπόν, θεωρώ όμως ότι αφού ανεβήκατε τόσο γρήγορα, υπάρχει. Η διάθεση, γιατί η ΑΕΚ πρέπει να κερδίζει και να παίρνει κούπες. Έτσι. Απλά θέλω να ακούω. Απλά θέλει τρόπο και χρόνο να το φτιάξουμε σιγά-σιγά. Γερές βάσεις. Έτσι ακριβώς. Γερές βάσεις. Είμαστε πάρα πολύ χαρούμενοι. Και φαίνεται. Η Μαρία γελάνε τα μάτια της. Να ρωτήσω εγώ τώρα κάτι. Στα πόσα 3 χρόνια είπαμε. Ναι. 2 χρονιές στις μικρότερες κατηγορίες και πρώτη χρονιά φέτος στην Αλφαεθνική. Αλφαεθνική, εντάξει, βέβαια. Τώρα έγινε και το κύπελο μετά από πολλά χρόνια λόγω κορονοϊού και άλλα προβλημάτων που είχε. Διοργανώνεται για πρώτη φορά μετά από τόσο καιρό και το κύπελο Ελλάδος γυναικών. Εχθές έγινε και η κλήρωση. Κληρωθήκαμε με τον Αστέρα Τρίπολης εντός έδρας. Εντάξει, νομίζω. Γενικά η κλήρωση ήταν πάρα πολύ καλή. Ωραία. Μας ευνόησε. Και υπάρχουν πολλές πιθανότητες να πάμε στον τελικό. Τέτοια πείτε μου τώρα να τρελαθούμε. να ανοίξω εδώ πέρα σαν μπάνιες για 100 χρόνια έτσι εδώ πέρα για το. Να πούμε και για το. Τώρα. Κύπελο, εγώ δεν το ξέρα ότι. Νόμιζα είχαν σταματήσει αυτά, όπως είπατε. Ναι, είχαν σταματήσει. Και τώρα. Για πολλούς λόγους και συν τις ιστορίες με τον κορονοϊό. Είχαμε τέτοια. Τώρα όμως έχουμε πολλές και ελπίδες. Σιγά-σιγά αλλάζουν τα πράγματα και προχωράμε. Και στο γυναικείο ποδόσφαιρο αλλάζει το επίπεδο. Δηλαδή, αργά, αλλά αλλάζει. Πιο. Εξελίσσεται. Πρέπει. Δεν πρέπει. Πρέπει. Όλα πρέπει να εξελίσσεται. Μαρία, μικρή ακόμα, θέλεις να πας να παίξεις μπάλα. Έπαιζε ποδόσφαιρο παλιά. Έπαιζες και ποδόσφαιρο. Ναι. Να ορίστε τώρα. Με τι ασχολείσαι γενικά εκτός από το ποδόσφαιρο? Με όλα τα αθλήματα. Από κάνει τα πάντα από αθλήματα. Είναι ο πατέρας μου, έχει σπουδάσει γυμναστική ακαδημία. Και επειδή είναι προπονητής ποδοσφαίρου, μπήκα και εγώ στο χώρο. Έκανα κάποια χρόνια ποδόσφαιρο. Ήμουνα αριστερή άμυνα. Παίζω με το αριστερό πόδι ποδόσφαιρο. Και μου άρεσε γενικότερα τα αθλήματα, το δοκίμασα, μου άρεσε πάρα πολύ, μου άρεσε η ομαδικότητα, μου άρεσε το να τρέχω όλη μέρα πάνω κάτω. Από άλλα αθλήματα τώρα είμαστε, ξεκίνησα ένα καινούριο, ξεκίνησα box. Δεν έχω κάνει ποτέ ξαναπολεμική τέχνη αυτό, στη ζωή. Αυτό τώρα μου το λέει απειλητικά. Έτσι κι αλλιώς η αριστεχνική έχει πάρα πολλά αθλήματα. Μπορείς να διαλέξεις τα πάντα. Από χορό βρέθηκα στο box. Από ποδόσφαιρο βρέθηκα υπασία. Ελπίζω να το χρησιμοποιείς για αυτοάμυνα, όχι για. Για αυτοάμυνα. Αυτό ξαναπείτε. Μην πάμε καμιά ανάστροφη εδώ πέρα τώρα και συνέλθουμε. Να πούμε τώρα ότι το βασικό νομίζω στο γυναικείο ποδόσφαιρο που δεν είναι τόσο διαδεδομένο. Καλώς κακό, εντάξει. Εντάξει, ακόμα. Είμαστε χαμηλά, αλλά θέλει δουλειά. Αλλά υπάρχουν, όπως είπαμε. Για πρώτη χρονιά φέτος, επειδή ήταν και η ΑΕΚ, ο Παναθηναϊκός, ο ΠΑΟΚ και ο ΟΦΗ υπήρχαν. Τώρα με την συμμετοχή και αυτών των 2 ομάδων που ανέβηκαν από τις χαμηλότερες κατηγορίες, κάποια παιχνίδια τα δείχνει το άξιον. Έχουμε. Ζωντανά. Ζωντανά. Κάθε φορά
σε κάθε αγωνιστική έχει ένα παιχνίδι 2 παρατέταρτο και πάντα το δείχνει Σάββατο, δηλαδή σε λίγο έχει αγώνα. Θα έχει αγώνα. Και έχει, νομίζω, αν θυμάμαι καλά, Παναθηναϊκό Αστέρα Τρίπολης. Εντάξει, είναι βασικό να δούμε, για να δούμε και πόσο παίζει ο Αστέρας, για να είμαστε προετοιμασμένοι. Έτσι, είναι να είμαστε προετοιμασμένοι καλά, έτσι ώστε να πάμε να τους κόσμιλικοί. Θα κάτσει να το δει, να δει κάποια πράγματα, τα γνωστά που γίνεται στο ποδόσφαιρο. Πλέον λοιπόν έχουμε, εντάξει, αυτό επειδή είπατε ότι αλλάζουν οι καιροί, γιατί παλιά δεν ήταν τόσο, και τώρα θα γίνει και πιο διαδεδομένο και θα είναι και πιο οργανωμένες οι ομάδες και θα έχουν και πιο πολύ... Γενικά θα πρέπει να επενδύσουν στο γυναικείο ποδόσφαιρο. Μην ξεχνάτε ότι η γυναίκα είναι ένας πελάτης καλός. Λοιπόν, και έτσι πιστεύω το βλέπει και η UEFA. Δεν είναι ότι πρέπει να αναπτυχθεί. Πιστεύω ότι έχει πολλά να δώσει το γυναικείο ποδόσφαιρο στο χώρο. Βέβαια. Και του ποδόσφαιρου και γενικότερα του αθλητισμού. Να πούμε τώρα, καταρχήν, να ευχηθούμε καλή τύχη. Έτσι, εντάξει, καλή δύναμη. Καλή δύναμη, καλή τύχη. Αν και έχω το προαίσθημα τώρα εγώ. Δεν είμαι σαββατοκινημένος. Είσαι σαββατοκινημένη? Όχι. Ούτε εγώ. Αλλά έχω το προαίσθημα ότι 3-0. Τον Αστέρα Τρίπολη. 0-3. Και στο πρωτάθλημα και μέσα έξω τους έχουμε κερδίσει με 2-0. Α, ορίστε. Να το βγαίνουνε. Αλλά να ακούτε. Ποτέ δεν ξέρεις, γιατί το ποδόσφαιρο. Hey, η μπάλα είναι στρογγυλή. Και ποτέ δεν ξέρεις. Όχι, ρε παιδί, κόλμα θα σου κάνει. Να έχουμε την ψυχολογία, τη διάθεση. Εννοείται, την ψυχολογία την έχουμε. Είμαστε και power. Ναι. Τώρα να πούμε για το αντρικό ποδόσφαιρο. Θα κάνω πάλι την ερώτηση. Γιατί όποιο καλεσμένο έρχεται, θέλω να το ρωτήσω. Το έχουμε. Ρίχτη. Το έχουμε. Ρίχτη. Από πέρσι το έχουμε και θα το έχουμε για τα επόμενα χρόνια. Υπάρχει άβρα καλή. Έτσι, υπάρχει. Έχω άβρα καλή. Έχω ζήσει και τις καλές εποχές. Μάλλον τα πέτρινα χρόνια δεκαετία του 80. Έζησα τη χρονιά του 89 που πήραμε το πρωτάθλημα με τον Καραγιοζόπουλο. Ήμουνα μέσα στο Ολυμπιακό στάδιο και μόνο που δεν βρέθηκα κάτω, ακόμα δεν το εκείνο το βράδυ. Έζησα τη χρυσή τετραετία, πενταετία, να το πω έτσι, με πολύ καλή μπάλα. Βέβαια. Και τα επόμενα χρόνια έβλεπα την πορεία που έκανε η ΑΕΚ, που συνέχεια πήγαινε προς τα κάτω. Τώρα βλέπω το ανάποδο. Ότι όλο και ανεβαίνουμε. Ναι. Και θα ανεβαίνουμε. Θέλει υπομονή, αλλά θέλει και μεράκι όμως. Και να ας δώσουμε και στον προπονητή αυτόν και τους παίκτες που εμπιστεύεται, να τους δώσουμε χρόνο και την εμπιστοσύνη μας για να μπορέσουν να μας φέρουν τις χαρές που θέλουμε. Και θα τις έχουμε. Και αυτά τα μηνύματα θέλουμε να ακούμε και εμείς τώρα εδώ πέρα. Ο άνθρωπος είπε θα σηκώνουμε και θα σηκώνουμε κούπες. Οπότε... Εντάξει, ναι, υπάρχει αισιοδοξία. Υπάρχει, όχι, είναι και πραγματικότητα, έτσι. Και το θυμάμαι. Και θυμάμαι μια κουβέντα που είχε πει ο Μελισσανίδης και έλεγε τότε, αν δεν φτιάξουμε γήπεδο δεν πρόκειται να κάνουμε τίποτα σαν ομάδα. Και να όμως είδες, είχε δίκιο. Είχε δίκιο. Που τότε εκεί γινόταν ο κακός χαμός, να φτιάξουμε εκεί γήπεδο, όχι εκεί, παρά εκεί. Ο καθένας έλεγε τα δικά του, πιστεύω από καλή διάθεση. Τέλος πάντων μπήκε ο Μελισσανίδης μπροστά, το έφτιαξε το γήπεδο και τώρα θα ζούμε αυτά τα ωραία πράγματα με μια μικρή εξαίρεση, την ιστορία με τον Μιχάλη. Ντάμπο, ναι. Αυτό δηλαδή, αν δεν υπήρχε, πιστεύω θα ήταν όλα τέλεια. Όλα, όλα. Γιατί μας έφερε λίγο πίσω το σκηνικό αυτό σε πολλά πράγματα. Και στη διάθεση και στην άβρα που είχαμε. Μετά από αυτό. Ναι, ναι. Και εγώ το πιστεύω ότι αυτό το σκηνικό μπορεί και να μας δημιούργησε. Όχι, πιστεύω ότι μας δημιούργησε πρόβλημα και δεν πέρασε η ομάδα στο Champions League. Ναι. Πιστεύω ήταν ένα... Τέλος πάντων, ας τα ξεχάσουμε. Θεός χωρέσει στο Μιχάλη. Τουλάχιστον να μην ξαναγίνει. Να μην ξαναγίνουν ποτέ. Τίποτα, τίποτα. Σε καμιά ομάδα, σε καμιά χώρα, σε καμιά. Σε κανέναν, αυτό που τίποτα, τίποτα. Να μην ξαναγίνει ποτέ. Έτσι ακριβώς.
Ευχαριστούμε που διαθέσατε αυτόν τον λίγο χρόνο. Έτυχε τώρα που ήμουν εδώ και μιλήσαμε και μας φτιάξατε και τη μέρα. Να είστε καλά, παιδιά. Να είστε καλά. Και τα μηνύματά σας, είστε σαββατογεννημένος. Όχι, όχι. Κρίμα, δεν πειράζει. Βγαίνουν. Ρωτάω, επειδή και δεν θα σηκώσουμε πολλές κούπες. Να ξέρω κι εγώ να έχω να λέω. Άμα έχεις αισιοδοξία, θα τις σηκώσεις. Έτσι. Καλό πρωτάθλημα να έχουμε.